Ντέλιας, ο MVP βάσει αριθμών είναι δίπλα στον Αποστόλη Λάμπο. MVP λογικό, εντάξει, με γκολ, με 2 assist, με υπέροχες ενέργειες, με γεωμετρία στο χορτάρι, παρέα με Καρέτσα, Τζόλι, Ζαφύρι, Μουζακίτη, όλα τα νέα παιδιά, Παυλίδη. Τι ζήσατε σήμερα, τι κάνατε, τι ωραία πράγματα μας προσφέρατε? Ναι, ήταν εξαιρετική βραδιά. Μας αρέσει να παίζουμε όλοι μαζί και πιστεύω ότι υπάρχει πολύ μεγάλο μέλλον στην Εθνική. Και εμάς μας αρέσει να παίζετε όλοι μαζί. Τελικά εκεί στο 10 είσαι αυτός, ειδικά όταν έχεις από πίσω ένα Ζαφύρι να τρέχει ακατάπαυστα και το Μουζακίτη να μοιράζει ωραία. Άστο. Ο Ζαφύρι πρέπει να τρέξει σήμερα 13 χιλιόμετρα, σίγουρα. Και έκλειψε πάρα πολλές μπάλες. Συγχαρητήρια, ήταν εξαιρετικός. Το γκολ άνοιξε το δρόμο, η assist με πίεση ήταν σήμα κατά το δεθέν σου. Είναι ο Κωνσταντέλιας που θέλεις και εσύ να παρουσιάζεται στο χορτάρι? Ναι, εγώ θέλω να κάνω το καλύτερο που μπορώ, να συμβάλλω, να μπορώ να βοηθάω την ομάδα, είτε με γκολ, είτε με assist, είτε με κλεψίματα, είτε οτιδήποτε. Θέλω να βοηθάω την ομάδα και να πετυχαίνουμε τους στόχους μας. Εννοείται ότι τα προκριματικά του φθινοπόρου είναι πάρα πολύ σημαντικά, αλλά έχουμε και την Α κατηγορία του Nations League, που εκεί θα παίζετε με αντιπάλους τις καλύτερες ομάδες της Ευρώπης. Είναι όσα ονειρεύεται κάθε παιδί μπροστά στην εθνική μας ομάδα? Ναι, αυτά τα μάτια βασικά θέλουμε. Θέλουμε να παίζουμε με Ισπανία, Αγγλία. Αυτές οι ομάδες μας αρέσουν, γιατί ανταγωνίζεσαι στο πιο υψηλό επίπεδο και μπορείς να δεις τις δυνατότητές σου. Πριν τον αγώνα δεν είχατε καθόλου άγχος? Όταν πήγατε, όταν παρουσιάστηκε, σας ανακοίνωσε την 11η στο meeting στο ξενοδοχείο ο κ. Γιοβάνοβιτς, όλα αυτά τα νέα παιδιά για πρώτη φορά μαζί, τι συζητάγατε? Ναι, συζητάγαμε το μέσο όρο ηλικίας βασικά. Λέγαμε ποιος είναι ο μέσος όρος ηλικίας τώρα. Ήρθε και ο άλλος 17 χρονών και 17 και συζητούσαμε ότι έπεσε αρκετά. Αλλά εγώ προσωπικά δεν είχα άγχος. Ξέρω τις δυνατότητες της ομάδας και όλα πήγανε τέλεια. Γιάννη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και σου ευχόμαστε τα καλύτερα και στο μέλλον. Και να μου πεις πόσο ανυπομονείς για τα φιλικά του Ιουνίου, γιατί θα περάσουν 2,5-3 μήνες για να βρεθείτε πάλι. Ναι, ανυπομονώ. Μακάρι να είμαστε καλά μέχρι τότε και βλέπουμε τότε πώς θα είναι. Τέλεια. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ.